εντάξει δηλαδή. Ναι, μίλα. Είμαστε μαζί με τον Ανδρέα Χριστοδούλου, είναι ο αρχηγός της Ακαδημίας Κρακάο FC, κατηγορία Champions 2003-2004. Έχει ολοκληρωθεί το ημίχρονο, 2-0 η ομάδα του προηγείται του Φάνη Έαντα. Θα μας πει δύο λόγια για την ομάδα του, την Ακαδημία και πώς πήγε το πρώτο ημίχρονο και πόσο χρόνο είναι. Γεια σας, είμαι 12 χρονών, αγωνίζομαι για το Κρακάο FC. Το πρώτο ημίχρονο πήγε πολύ καλά για μας. Σκοράραμε πρώτοι, κυνηγήσαμε το σκορ. Ευχόμαστε να πάρουμε νίκη. Είσαι στη δεύτερη μάλλον πέλας. Επίθεση και δεξιμπά. Έβαλες κάποιο γκολ. Ναι. Υπάρχουν γκολ. Ναι. Είσαι γεγονός του διευθυντικού προπονητή, δηλαδή του έτσι. Ναι. Από πότε χρόνο ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο, έτσι Από 5 χρονών. Πρώτα ξεκίνησα από τον Ορφέα, που να πήγα στους επιλέκτους της Ομόνιας και τώρα αγωνίζομαι. Πόσες μέρες πάρες? 3 μέρες την εβδομάδα. Πρέπει να συνδυάζεις αγώνιση, το ποδόσφαιρο και καλός μαθητής από το σχολείο. Έτσι είναι? Ναι. Έτσι πρέπει να κάνει κάποιος που ασχολείται με το ποδόσφαιρο, να συνδυάζει όλα για να πηγαίνει η προπόνηση και να κάνει αυτό που του αρέσει. Έχεις όνειρα, φαντασίες να συνεχίσεις να παίζεις το ποδόσφαιρο? Είναι το όνειρο μου να αγωνιστώ σε μια μεγάλη ομάδα, Έχεις λίγο ποδοσφαιριστή και θέλεις να πιάσεις και στην Κύπρο αλλά και στο εξωτερικό? Στην Κύπρο για τον Μαξής, αλλά και στο εξωτερικό για τον Μάριο Μιγέρης. Ευχαριστώ, σε καλά. Με τον αρχηγό του Φανέαντα, κατηγορία 2003-2004, τον Αντώνη Σακαλή, να μας πει έτσι δύο λόγια για πώς βιώνει τώρα που παίζει ποδόσφαιρο στις Ακαδημίες του Φανέαντα. Στην Ακαδημία Φανέαντας πολύ καλά. Διασκεδάζω, γνωρίζω καινούργια παιδιά. Αφήνω πως να παίζω καλά ποδόσφαιρο και να έχω μια μεγάλη καριέρα όταν μεγαλώσω. Έχει σκοπό να συνεχίσει να παίζεις ποδόσφαιρο και να κάνεις καριέρα από εδώ? Ναι. Σε ποια θέση παίζεις? Αριστερά μου. Και από πόσο χρόνο ασχολείσαι έτσι με το ποδόσφαιρο σε όλες τις Ακαδημίες? Ασχολούμαι από τα 8. Και προπονήσεις κάνεις τις φορές του τώρα θέλεις να βγεις σε κάποιοι που θέλεις να μεγαλώσεις? Ναι, θα ήθελα να μοιραστώ με τον Λουσιάνο Πετέ της Ομόνιας. Είσαι έτοιμη στην Ομόνια? Πώς τηρίζει λίγο σε καλές της Ομόνιας? Άντε πάμε να παίξουμε μπάλα, πάμε! Τι παίχτες? Στην Αγγλία η Arsenal και μου άρεσε ο Ριγκερί, το Σέπτο, ο Γάλλος. Ναι, ο Γάλλος. Ο επιθετικός στην Arsenal. Ευχαριστώ, να σε αφήσω να συνεχίσεις το ποδόσφαιρο. Μπράβο Θεοδόρη! Μαζί μου Πάρης Πάτσαλος της Ακαδημίας Φάρμας Χρήγης Μιχαήλ. Σε πολύ λίγο ξεκινά το παιχνίδι Premier 2003 απέναντι στην FC United. Πώς πάει το θέμα σε τέσταμα, Πάρη? Προσπαθούμε να είμαστε όσο το δυνατόν έτοιμοι ψυχολογικά και αγωνιστικά. Και να έχουμε το κακό μας αυτό. Η προετοιμασία πώς πάει, πώς προετοιμάζεστε την εβδομάδα, πώς προπονήσεις κάνετε? Κάνουμε 3 προπονήσεις την εβδομάδα, Δευτέρα, Τετάρτη, Πέμπτη. Κάνουμε μετά από τα παιχνίδια από θεραπεία και μεταδαχτεί για την ομάδα που Ποια θέση να αγωνίζεσαι? εγώ παίζω στο κέντρο και αριστερό μπακ. Είναι και ένα αγωνιστικό, πόσους αγώνες έχετε δώσει και ποια αποτελέσματα είχατε ως τώρα? Έχουμε δώσει 2 αγώνες, το εντογόνιο εβδομάδα είχαμε κενό. Νικήσαμε 4-1 και χάσαμε 3-2. Κάνεις τις προπονήσεις απολύτες και
και το Σάββατο ποδόσφαιρο. Πρέπει όμως και να είσαι και εντάξει στο σχολείο με τα μαθήματα, έτσι. Συμφωνώ. Πρέπει να έχουμε καλούς βαθμούς για να μπορούμε να μην αφήνουμε προπονήσεις για να τιμωρείται αυτό. Έχεις όνειρα, παίξεις ποδόσφαιρο, να γίνεις ένας καλός ποδοσφαιριστής. Ναι, έχω. Η ομάδα που θέλω να παίξω είναι στο ΑΠΟΕΛ, στην Ελλάδα, στον Παναθηναϊκό. Να ευχηθώ, σε καλά. Στέφανος Νεοφίτου, στόπερ, θα το πω, κεντρικός αμυντικός της Ακαδημίας FC United, κατηγορία, ηλικιακή κατηγορία 2003. Σε πολύ λίγο έχετε παιχνίδι, τέταρτη αγωνιστική απέναντι στην Φάρμα Χρήση Μιχαήλ. Θέλουμε φυσικά να κερδίσουμε, γιατί είμαστε από άσχημα παιχνίδια. Αλλά θα προσπαθήσουμε όλα τα παιδιά να κερδίσουμε. Ναι, σίγουρα. Θα μπορέσετε να κερδίσετε, αλλά απολαμβάνετε και το ποδόσφαιρο και όλοι μαζί, όλοι από ένα παίζει και να απολαμβάνει. Θέλουμε όλοι να μάθουμε ποδόσφαιρο και όλοι προσπαθούμε. Και ό,τι αποτέλεσμα και αν έρθει θα είναι όλη η ομάδα μέσα. Οπότε προσπαθεί ο ένας για τον άλλο. Και προπονήσεις, αλλά δεν παραμελούμε τα μαθήματα. Ναι, φυσικά, επειδή όταν παραμελάς τα μαθήματα και έφτασε πας προπόνηση και είσαι καλός, θα παίρνεις πίσω από όλα. Οπότε προσπαθούμε για όλα. Τώρα, γιατί κεντρικός αμυντικός? Ήταν επιλογή του προπονητή μου. Σου αρέσει αυτή η θέση ή εσύ θα θέλεις να παίζεις κάπου αλλού? Παίζω και κέντρο μερικές φορές, αλλά παραπάνω κεντρικός αμυντικός. Πού κάνει προπονήσεις, ποιο γήπεδο? Στο γήπεδο του ΑΟΝ, στη Λακατάμ. Τώρα, πώς στόχος είναι εδώ σε φέτος στο πρωτάθλημα? 4. Και τι αποτελέσματα είχατε? Έχουμε όλες τις θέσεις εκτός που μια νίκη νομίζω. Τώρα, θέλεις όταν μεγαλώσεις να γίνεις ένας καλός παίκτης και να συνεχίσεις να παίζεις ποδόσφαιρο? Φυσικά, όπως όλοι οι παίκτες. Και θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε ένα άσπρο πρόσωπο στους προπονητές μας. Και οι παίκτες σου αρέσουν εδώ που ακούγονται στην Κύπρο και τι ξέρει και άλλοι στον υπόλοιπο κόσμο? Ο Καρλάου που παίζει και με αμυντικός στα πόδια και ο... Καρλάου είναι λόγω της θέσης που παίζεις και εσύ? Ναι, και ο Σέρχιο Ράμος που παίζει στη Ρεάλ Μαδρίτης. Καλά. Ευχαριστώ. Επίσης. Θέλω να το ταΐσεις τότε.